Hallo, mein Schatz. Mal kunda, kunda. Kunda, kunda. Η ξάδερφη μας η Δήμητρα. Μάλιστα. Να ευτυχήσεις. Ναι. Μόνο η Ευδοξία λείπει, χθες έφυγε. Α, έφυγε, ναι. Α, δεν θα δούμε τη μικρή. Δεν θα δούμε τη μικρή. Πάμε τώρα μέσα στη σκιά. Η αγάπη είναι το κάτι άλλο. Πάμε μέσα, κάτσε να συσκένω. Τράβηξα τον, είμαι einfach mit. Πάμε μέσα. Τι κάνετε? Καλώς ορίσατε. Μεγάλωσα. Μεγαλώνουμε όλοι. Καλά είσαι. Καλά είμαι, καλά με φορμένη είμαι. Πού είσαι Θεό? Τι κάνεις? Έτσι δεν πάμε. Καλά. Τι να κάνεις? Γεράματα. Χαιρετισμούς φιλά. Νίκο, η αγάπη του πατέρα. Ναι, γεια σας. Τι κάνεις? Πάρε τους μαζί. Ναι. Εσύ τι κάνεις? Έλα, Κάμαραμαν. Να τα κρατήσουμε. Εσύ τι κάνεις? Ήρθες εδώ, έφυγες. Ich bin noch krank. Τι έπρεπε? Αυτό που έχω από 2 χρόνια. Ακριβώς αυτό ακόμα. Γρήπη, κάτι στο μάλλον γρήπη. Κορώνα, γιατί πηγαίνει κανένα εξετάσεις, κανένας. Για το γάμο. Γιατί αυτοί είναι γέροι να κολλήσουν. Ναι, ξέρω, αυτό δεν τον είδαμε καθόλου. Fano hat ja geheiratet. Να έχουν αγάπη και να σε έρθει τώρα. Ποιος? Σπυρό. Το κάτω το μαύρο είναι για τη μαμά σου. Έτσι. Όλα καλά. Κάτσε,